Θέλει φάει για να υποκληθεί. Βαγγελία. Αδιάφορο. Cinderella, θες από την άλλη. Μόνο που μυρίζει πάει. Πάρτα. Περίμενε. Στop. Βαγγελία, περίμενε, δώσε σε μένα. Έλα κοντά. Προσπαθώ, περίμενε. Έλα, πού το χαμίδι. Αυτός έχει φάει. Το τράβηξες. Ναι. Έλα και εδώ. Πού είσαι, περίμενε, έλα. Come on. Ναι, το έχω, έλα γρήγορα πριν έρθουν εδώ. Πάρε. Μωρό μου, δικά σου αυτά. Δικά σου, δεν θέλω να ζήσω όλο τον δρόμο. Ζετέρο, ροβδί. Εδώ, σε αυτό, θες σε μικρά, έχει μικρά εκεί. Εδώ, πάμε στα μικρά. Πάμε πάλι. Εντάξει. Πώς είναι η αίσθηση? Έχει ένα ωραίο τρίφωνο. 200 και θα πας εκεί πέρα. Σου έδωσα, την πρώτη φορά που είχα έρθει ένα παιδάκι του ρίξε μια καλή και του λες Πάρ' το παιδάκι κάτω. Να, αυτό. Oh my god, Αυτό που έλεγες. Είδες, τρόμαξε. Είδε το γυαλί και τρόμαξε. Αυτό έκανε έτσι. Πού πάμε, και από εκεί δεν είναι? Κοίτα, από ό,τι φαίνεται είναι σαν να Ήταν 15 λάθη όπως θα ήταν και είχαν εξαπλώσει έναν κάδο και την τρώγανε, ξέρω. Yeah. Πούμε την φυλακή Ελαφιώνε. Εδώ υπάρχουν τα πολύ άγρια ελάφια. Βλέπουμε εδώ
την αγριάδα στα μάτια του. Κοιτάξτε αυτό το bloodlust. Αυτό θέλει να σκοτώσει, να δολοφονήσει, να φάει τα κούκκι σου και να κατουρίσει το πτώμα σου. Δηλαδή αυτά τα ελάφια εδώ είναι οι χειρότεροι εγκληματίες. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε αυτό. Πώς μασουλάει το δέντρο για να σκάψει τούνελ να φύγει. Μην γελάς. Και εδώ βλέπουμε μια συμμορία άγρων ελαφιών που τραμπουκίζουν τον άτιμο γεράκο, τον άμυρο γεράκο, συγγνώμη. Βλέπουμε έχουν πάει και προσπαθούν με γιουχαΐσματα και κουτουλιές να τον υποχρεώσουν να τους δώσει φαγητό. Να, φεύγει τρομοκρατημένος, το μάθατε πρώτοι εδώ. Και εδώ βλέπουμε πως οι ορδές των ελαφιών χούλιγκαν τραμπουκίζουν αθώους πολίτες. Βλέπουμε τρέχουν να ξεφύγουν, κοιτάξτε να δείτε. Τι θέλεις. Κι άλλος από πίσω πάνω να του ρίξει μία, να του ρίχνει. Βλέπουμε προσπαθούμε με κίνδυνο της ζωής μας να φέρουν αυτές τις εικόνες. Κοιτάξτε τους χούλιγκαν εδώ. Εδώ ένας αντεπιτίθεται. Εδώ παράνομη συγκέντρωση βλέπουμε. Ετοιμάζουν το επόμενο χτύπημα. Να τρέχει να ξεφύγει η κοπέλα. Δεν μπορεί. Τρέχουν όλοι να ξεφύγουνε τους δολοφόνους. Εδώ βλέπουμε ένα κοπάδι από χούλιγκανς κάνει bullying σε έναν άνθρωπο. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι παντού.